Σόδιο. Τι, ξάρες, τυχερέ. Τι να γίνει. Έλα. Τι έγινε ρε Μάριε? Τι να γίνει. Τι έγινε? Τι μου κάνει? Μου ζητάει χθες λεφτά. Ποιος? Ο γιος μου. Ο δικός σου? Λεφτά. Και? Τίποτα. Ο δικός μου όλο τέτοια είναι. Πεντάρες. Ζητάει λεφτά. Του λέω, στην εποχή μας εμείς, όχι λεφτά, Τι? ούτε να κοιτάξουμε δεν τολμούσαμε τον πατέρα μας. Πες τα. Ούτε να κοιτάξουμε. Έρχεται προχθές Παρασκευή βράδυ. Μου λέει, πατέρα δώσ' μου 2,5 εκατομμύρια. Τι 2,5 εκατομμύρια? Αλήθεια. Άσε. 2,5 εκατομμύρια. Εμείς μεγαλώσαμε, αρνητικά ήταν τα λεφτά μας. 0. Πληρώναμε τους πατεράδες μας και τους γιαγιάδες μας και όλα. Εμείς στην εποχή μου επί παπάγου εγώ. Εμείς όχι μόνο πληρώναμε. Τους τα λες τώρα και δεν τα πιστεύουν. Δεν τα πιστεύουν. Όχι μόνο πληρώναμε. Όχι μόνο πληρώναμε. Τι? Αλλά ζούσαμε όλη η οικογένεια, 16 παιδιά, Ναι. μέσα σε μια καλύβα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Πεντάρες. Αυτό δεν είναι τίποτα. Εμείς ως τα 15, περίμενα, στα 15 μου χρόνια μεγαλώσαμε 27 αδέρφια σε μια παντόφλα μέσα. Σε μια παντόφλα. 27. Τι τετραγωνικά. Αυτό δεν είναι τίποτα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Τι? Εμείς 72 αδέρφια και 45 γονείς είχαμε. Όλοι μέσα σε ένα σάπιο κουνουπίδι ζούσαμε. Όλοι μέσα. Και πληρώναμε. Τετραγωνικά θέλουμε τώρα. Φαΐ. Πάλι πεντάρες. Του τα λέω του δικού μου και δεν με πιστεύει. Τα καλύτερα φαγιά του κάνουμε. Τι σπανακόριζο, τι πρασόριζο. Δεν περάσαν κατοχές. Τι μπάμιες. Δεν περάσαν πολέμους. Δεν περάσαν κατοχή να μου πεις. 8 πολέμους έχω ζήσει εγώ. Εμάς μας έστελνε ο πατέρας μας. πολέμους. Ο πατέρας μας, αφού μας έδερνε πρωί μεσημέρι βράδυ, μας έστελνε και βουτούσαμε στη θάλασσα με δεμένα τα χέρια και ψαρεύαμε με το στόμα για να φάμε. Αυτό δεν είναι τίποτα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Θέλουν τώρα φαγητό. Εγώ ήμουν νηστικός από τότε που γεννήθηκα ως τα 23 μου χρόνια. Δεν είχα βάλει τίποτα στο στομάχι μου και θέλουν τώρα φαγητά και μίμπουργκερ και 23 χρόνια ούτε μπουκιά δεν είχα βάλει στο στόμα. Τι ώρα μου γύρισε χθες το βράδυ? Τι ώρα γύρισε? 1,5 ώρα το βράδυ γύρισε. Πάλι. 1,5? 1,5 ώρα το βράδυ γύρισε. Μην μου πεις ότι δεν τον έδιρες. Τον σάπισα. Τον σάπισα. Αίμα έφτιανε. Αλλά έπρεπε να είναι στην εποχή μας. Έπρεπε να είναι στην εποχή μας που παρακαλούσαμε τον πατέρα μας να μας δείρει. Τον παρακαλούσαμε. Σηκωνόμασταν το πρωί. Μπαμπά σε παρακαλώ χτύπαμε. Μάιος. Φύγε από εδώ μου λέγε. Μάιος του 31. Μάιος του 31. Πάω να πάρω τζάμπα μια τσίχλα. Και με βλέπει ο παππούς μου. Ο προπάπους μου. Τζοτζόνης. Και με παίρνει και μου δένει μία πέτρα στα χέρια και στα πόδια και με αφήνει, με ρίχνει στο βυθό της θάλασσας και με αφήνει εκεί πέρα 8 εβδομάδες. 8 εβδομάδες. Δεν θέλουν ξύλο τώρα. Άρα ξύλο θέλουν. Καλοπέρασε ήταν αυτά. Εμείς σχολείο ξέρεις που πηγαίναμε κάθε πρωί. Ξέρεις που πηγαίναμε σχολείο? 35 χιλιόμετρα μακριά ήτανε. Ούτε παπούτσια είχαμε, ούτε σάκες. Μας πόρταν ο πατέρας μας τα ξύλα. 30 κιλά ξύλα. 30 εμένα. 1730 εμείς. Πηγαίναμε και τώρα θέλουν και τα... Σερνόμασταν να πάμε στο σχολείο με τα ξύλα φορτωμένα στην πλάτη και μετά γυρνούσαμε πίσω τις τάξεις από τη Σόμπα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Εμένα, εκεί που ήμασταν στο χωριό, το σχολείο που ήτανε? Πού ήτανε? Στη Σελήνη. Φτιάχναμε κάθε πρωί διαστημόπλιο με τους συμμαθητές τον Τάκη και τον Μάκη και πηγαίναμε κάθε μέρα στη Σελήνη με τα πόδια. Και τώρα θέλουν και δίπλα το σχολείο. Πάλι. Και δίπλα το σχολείο. Δεν τα πιστεύουν. Μηχανές. Του λέω, άλλοι στην ηλικία σου έχουν οικογένεια. Στρέφουν οικογένεια. Δουλεύουνε. 78 παιδιά έχει και 99 εγγόνια. Ναι, βέβαια, τους αρέσει και να πιστεύει. Και είναι 13 χρονών. 7 δουλειές κάνουν για να θρέψουν τα παιδιά τους. Τι 7 δουλειές? Εγώ ξέρω, αυτό δεν είναι τίποτα. Ξέρω έναν, πάλι τόρσια. Ξέρω έναν που έχει 1359 δουλειές. Ο Τζόρτζ, ο Μακίνας. Και δεν τα βγάζει πέρα. Και δεν τα βγάζει πέρα. Τα λέω στο δικό μου και δεν τα πιστεύει. Ναι. Δεν τα πιστεύει.
Ναι, ωραία. Μηχανές, πού να δούμε μηχανές. Μηχανές, μόνο αυτές που κόβαν τα ξύλα και κόβουμε όλα τα δάχτυλα. 3 χρόνια ήμουν χωρίς δάχτυλα. Το τραμ βλέπαμε και αυτό από μακριά. Από μακριά. Από μακριά. Το τραμ, εγώ έχω να ανέβω 120 χρόνια πάνω σε αυτοκίνητο. Εγώ πάνω από 300. Τους τα λες και δεν τα πιστεύουν. Δεν τα πιστεύουν. Σπίτι αχούρι, μπαίνεις μέσα στο δωμάτιο και βλέπεις κάτω το περιοδικό. Εμείς μία φορά που είχα κάνει, είχα αφήσει τότε τον πάπυρο κάτω. Τον πάπυρο στο πάτωμα. Και μπαίνουν όλοι οι συγγενείς και με στέλνουν στην Ολλανδία εργάτη για 850 χρόνια. 850 χρόνια στην Ολλανδία. Έπρεπε να δούνε το δικό μας το σπίτι. Τι έχει? Φτωχό βέβαια, μπορεί να ήταν μια παντόφλα, μπορεί να ήταν κάποιο κουνουπίδι, αλλά έλαμπε μέσα. Έλαμπε, δεν λες τίποτα και το δικό μας. Τίποτα δεν είναι αυτό που λες. Το δικό μας έμπαινες μέσα και έβλεπες 800 σαν εσένα. Καθρέφτης. Τσίλικο. Σωστό παλατάκι. Τσίλικο. Κι ας ήταν παντόφλα. Χωρούσαμε εκεί πέρα 17 αγόρια. Αλήτες, δεν τρέπονται. Δεν σου είπα για προχθές. Εμείς χωρούσαμε 1000. Δεν σου είπα για προχθές για την BMW μου. Τι έγινε? Πάω και βρίσκω έναν αλήτη, κάθεται πάνω στο καπό της BMW. Όχι. Στο καπό, με το τζιν του. Πάνω. Πάνω στο καπό. Πάνω. Γυαλίζει όλο το καπό, παίζει. Γυαλίζει και σε εκείνο το σημείο τον σηκώνω από τα αυτιά του, τραβάω τα αυτιά του, δίνω μια βοηθιά στη μύτη, του κοιτάζω πάνω, πας στην ήρνε, τίποτα. Όχι. Δεν γυάλιζε σε εκείνο το σημείο. Τον έστειλα, το σκότωσα. Τον πήγα. Καλά τον έκανες. Καλά.